Γεια σας φίλες από Mr. Gerald. Λοιπόν, σήμερα θα σας κάνω μια ανακοίνωση ότι εγώ και κάποια φίλοι μου θα κάνουμε μια σειρά Minecraft που θα έχει σχέση με έναν άνθρωπο. Φυσικά, είμαι εγώ που μισούσα έναν άνθρωπο και μετά τον βλέπαμε. Μην το παρατηρείτε τόσο σοβαρά. Και έχει γίνει ένα μπέρδεμα και δεν ξέρω πώς θα ξεκινήσω. Όταν παίρνω βίντεο από την σειρά με αυτό το ένα θα εξηγώ τι έχει γίνει. Λοιπόν, άμα θέλετε να συμμετέχετε σε αυτή τη σειρά, κάπου σε αυτό το βίντεο στο description, κάτω στην περιγραφή, στο Skype, και να μπορείτε να πάρετε για να